Είμαστε όλοι εδώ λοιπόν να τιμήσουμε, κύριε Γεωργή, να τιμήσουμε και να βραβεύσουμε τα παιδιά. Τα παιδιά που πριν από 8 μήνες ξεκινήσανε να στήσουν ένα καινούργιο περιφέρεια, το οποίο λέγεται handball, και πήγανε μετά από 8 μήνες στη Δράμα σε ένα πανελλήνιο τουρνουά, αναγνωρισμένο στο τουρνουά, πήραν την πρώτη θέση και ήρθανε. Έτσι απλά. Για να γίνει αυτό το τμήμα στο ΔΑΣ, είχαμε ένα χρόνο μουρμούρα. Ένα χρόνο μουρμούρα από τον έφορο του τμήματος στο σημερινό, τον κύριο Βασιλακάκη. Μπράβο Αντώνη για το εγχείρημα αυτό. Ο ΔΑΣ δεν είναι μόνο διοίκηση, και όσοι νομίζουν ότι ο ΔΑΣ είναι μόνο διοίκηση έχουν κάνει μεγάλο λάθος. Ο ΔΑΣ είναι να γνωρίζεις και να συμμετέχεις και να κάνεις πράγματα. Και εμείς εδώ και 2 χρόνια που είμαστε οδηγοί σε αυτό το αμάξι του ΔΑΣ, πιστεύω ότι τα έχουμε πάει περίφημα. Έτσι θέλω να πιστεύω. Πάντα βέβαια με τις γκρίνιες μας, με τις στεναχώριες μας και με ό,τι άλλο προκύπτει. Χωρίς όμως 2 ανθρώπους, για να τα βάλουμε όλα στη σειρά, χωρίς λοιπόν 2 ανθρώπους, οι οποίοι ήταν, μπορώ να πω, πιο πολλές ώρες εδώ παρά στο σπίτι τους, δεν θα γινόταν τίποτα από αυτό. Ποιοι είναι? Είναι ο κύριος Κότσερας Κωνσταντίνος, ο προπονητής, ο οποίος ήταν και ο, πώς να τον πω τώρα, ο ψαράς του handball στο Ζεφύρι, γιατί ήρθε και ασχολήθηκε, ψάρεψε και έπιασε τα ψάρια που πιάσε. Και το μανεκέρ μας. Το μανεκέρ μας είναι ο Γιάννης ο Βιδάκης, ο άλλος προπονητής. Λοιπόν, είναι και οι 2 αξιόλογοι άνθρωποι. Και εδώ θα μου επιτρέψετε να κάνω μια παρένθεση και να πω ότι όταν θα φύγω εγώ από το ΔΑΣ, που πολλοί επιθυμούν αλλά δεν θα τους κάνω το κέφι, θα φύγουν και αυτοί οι άνθρωποι. Όσο θα είμαι εγώ εδώ, δεν με απασχολούν τα παράφορα, οι αρχές που ακούγονται στον αέρα του καθένα, δεν με ακουμπάνε καθόλου. Ξεκίνησα με αυτούς, θα συνεχίσουμε με αυτούς μέχρι να τελειώσει. Και να το πω και δημοσίως, ο ΔΑΣ δεν είναι σύλλογος κανενός Δήμου. Για να συνεννοιόμαστε και να μην παρεξηγιόμαστε. Ο ΔΑΣ είναι ιδιωτικού δικαίου σύλλογος, έχει δικό του αφημί, έχει δικούς του ανθρώπους που απολογούνται για αυτό που κάνουν και για αυτό που τηρούν, τέλος πάντων. Άρα οι απειλές δεν μας ακουμπάνε. Γιατί? Θα σας πω το γιατί. Γιατί ξεκινήσαμε από την αρχή με κάποιες προϋποθέσεις για το ΔΑΣ, τις οποίες στην πορεία τις χάσαμε. Εμείς όμως είχαμε τον τρόπο, είχαμε τους ανθρώπους, είχαμε τους φίλους και τον κρατήσαμε ζωντανό. Λοιπόν, άρα δεν δεχόμαστε απειλές και υποδείξεις από κανέναν. Και συνεχίζω. Πριν περάσουμε λοιπόν στη βράβευση των παιδιών μας, θέλω να αναφερθώ σε κάποιους ανθρώπους, τους οποίους τους είχαμε και το 2014 εμείς, σαν διοίκηση του ΔΑΣ, και βοηθούσαν το σύλλογο, όσο δεν φαντάζεστε. Αυτοί λοιπόν οι άνθρωποι είναι, και τους ευχαριστώ πραγματικά μέσα από τα βάθη της καρδιάς μου. Αν δεν είχα αυτούς τους ανθρώπους δίπλα, δεν ξέρω τι θα έκανα. Δεν ξέρω αν συνέχιζα δηλαδή να είμαι στο ΔΑΣ. Γιατί το ΔΑΣ δεν είναι μόνο παιχνίδια και γλέντια, ο ΔΑΣ είναι και πολλά λεφτά, πολλά έξοδα. Λοιπόν, είναι ο Γεωργίου, ο Βαγγέλης, ο οποίος είναι πίσω μου, και είναι ο ηχολήπτης, ο οποίος έχει έρθει ανελιπώς σε όλες τις εκδηλώσεις του ΔΑΣ Ζεφυρίου χωρίς να πάρει μία δεκάρα. Είναι η Λίτσα η Ζάγκα, η οποία είναι στη φωτογραφία. Είναι αυτή που μας κάνει τώρα κουσκούς. Ευχαριστούμε Λίτσα. Τη σημερινή εκδήλωση, μάλλον όχι, να συνεχίσω με τους υπόλοιπους και μετά για τη σημερινή εκδήλωση, είναι ο κύριος Μαρτίνος, που πολλά ακούστηκαν αυτές τις μέρες, αλλά δεν είναι εδώ οι άνθρωποι αυτοί για να το αναλύσουμε.
Τον ευχαριστώ πάρα πολύ για τη στήριξή του αυτά τα 2 χρόνια σε όλο το σύλλογο του ΔΑΣ. Είναι ο κύριος Ταραμίκος, είναι ο κύριος Φραγκιάς, είναι πάρα πολλά τα παιδιά τα οποία έχουν στηρίξει ανελιπώς αυτή την προσπάθεια. Όσον αφορά τη σημερινή εκδήλωση που κάνουμε για τα παιδιά μας, την έχουν στηρίξει σαν χορηγοί, να τους πω έτσι. Είναι πάλι ο Γεωργίου, όπως πάντα, είναι η κυρία Ζάγκα, είναι ο πρόεδρος της ΑΕΣ Ζεφυρίου, δημοτικός σύμβουλος της περιφέρειάς μας και χορηγός του συλλόγου αρκετές φορές, ο κύριος Θεοδόσης Δρόλιας, είναι ο κύριος Γεώργιος Γιώτας, είναι εργαστήριο ζαχαροπλαστικής στο Τέρψης στην Επάνω Ζωφριά, είναι ο φίλος μου ο Σοκράτης ο Σταυρόπουλος που δεν ξέρω, δεν φοράω καπέλο να στο βγάλω, ρε Σοκράτη, αλήθεια στο λέω. Δεν φοράω καπέλο να στο βγάλω. Ο οποίος είναι γονέας σε παιδί στην Ακαδημία του Ποδοσφαίρου, είναι μέλος δηλαδή του ΔΑΣ Ζεφυρίου. Δεν έχω τίποτα άλλο, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα. Ευχαριστούμε την εφημερίδα της Δυτικής Όχθης, η οποία έχει στείλει εκπρόσωπο να καλύψει αυτήν την γιορτή που κάνουμε. Και πάνω απ' όλα, να το τελειώσω, χορηγοί είναι όλοι οι γονείς. Χορηγοί είναι όλοι οι γονείς. Όλοι οι γονείς που συνεισφέρουν με τον τρόπο τους στο σύλλογο για να μπορέσει να κρατηθεί σε αυτή την κατάσταση που βρίσκεται. Θέλουμε λοιπόν να περάσουμε και να ευχαριστήσουμε τώρα πλέον τους ανθρώπους που μας στείλανε, λόγω ότι επειδή υπάρχει Δημοτικό Συμβούλιο σήμερα, θέλω να σας ενημερώσω ότι είχαμε καλέσει αρκετούς Δημοτικούς Συμβούλους και τον ίδιο τον κύριο Δήμαρχο, οι οποίοι σας στέλνουν τα συγχαρητήριά τους, προπονητές και παιδιά. Θα θέλανε να είναι εδώ, αλλά δεν τους επιτρέπει. Έχουν 57 θέματα συμβούλιο σήμερα δημοτικό, δεν μπορούν να έρθουν. Όπως το ίδιο κάνανε και όλοι οι αρχηγοί των παρατάξεων των υπολείπων του Δήμου μας. Έχετε τα θερμά συγχαρητήρια από όλους και μου υποσχεθήκανε ότι κάποια στιγμή θα τα πούμε. Από ό,τι κατάλαβα πρέπει να είναι τα ζεφύρια. Θα περιμένουμε λοιπόν μέχρι τότε. Ευχαριστούμε τον Αντιπρόεδρο της ΕΣΧΑ, τον κύριο Παπαϊωάννου Σπύρο που είναι παρόν. Θα μου επιτρέψετε να ευχαριστήσω ακόμα 2-3 ανθρώπους. Θα ευχαριστήσω τον Αντώνη, τον Βασιλακάκη, ο οποίος είναι από την αρχή που ξεκίνησε αυτό το τμήμα, το ξανάπα και προηγουμένως, μέχρι και αυτή τη στιγμή παρόν, εκεί που είναι.